Γεια σας. Μπερέτα Α400 Lite. Ένα όπλο που συγκεντρώνει όλη τη σύγχρονη τεχνολογία που εφαρμόζει η Μπερέτα για τα όπλα, τα αυτογεμή που φτιάχνει. Ένα όπλο που προσφέρεται για όλα τα κυνήγια. Θα το δούμε αναλυτικά ξεκινώντας από την κάνη. Η κάνη είναι τεχνολογίας στήλιουμ. Μια λέξη που από κάτω υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη τεχνολογία. Ξεκινάμε από τον ειδικό χάλιβα που θα παραγγείλει η Μπερέτα για να τον επεξεργαστεί, τον έλεγχο που θα γίνει στις βέργες που θα παραγγείλει, αλλά και μετέπειτα στη γραμμή παραγωγής το πώς διαμορφώνεται αυτή η βέργα για να γίνει κάνη. Ουσιαστικά είναι μια βέργα με μήκος 50 εκατοστά, τρυπιέται, μπαίνει σε ένα μηχάνημα μαζί με το εσωτερικό καλούπι της κάνης και από εκεί και πέρα με ψυχρή εξέλαση, με κτύπημα δηλαδή, η κάνη παίρνει μήκος που ξεπερνάει το 1 μέτρο. Έτσι διαμορφώνεται η κάνη. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να έχουμε πυκνότερη δομή στο μέταλλο, κρυσταλλική δομή στο μέταλλο. Έτσι κατασκευάζει τις κάνες στήλιουμ η Μπερέτα. Έχουν πάρα πολύ μεγάλη αντοχή και στο χρόνο και στη χρήση και είναι μια ξεχωριστή διαδικασία παραγωγής κανών. Η εσωτερική διάμετρος της κάνης είναι στα 18,6 χιλιοστά. Τα τσόκ είναι high performance και έχουν μήκος 7 εκατοστά, θα τα δούμε μετέπειτα αργότερα. Η ρήγα έχει πάχος 6 χιλιοστά. Βλέπουμε ότι εφάπτει πάνω στην κάνη δία και κομμένα. Αυτό βοηθάει την κάνη να ψύχεται γρηγορότερα και να μην έχει πολύ μεγάλη αντίσταση, κυρίως στις τραβέρσες του φεκές. Οπτική είναι η ακίδα σκόπευσης και πάμε στο πίσω μέρος εδώ στην ουρά. Εδώ βλέπουμε ότι η κίνηση του κλίστρου καλύπτεται από μέταλλο. Αυτό σημαίνει ότι δεν μεταφέρονται μηχανικές καταπονήσεις στη βάση του όπλου που είναι από εργάλ. Όλη η κίνηση του κλίστρου πραγματοποιείται εδώ, μέσα σε αυτό το χώρο που είναι πολύ ενισχυμένος. Εδώ στο πίσω μέρος θα δούμε τις εσοχές που έρχεται η περιστροφική κεφαλή του κλίστρου και κλειδώνει μηχανικά πάνω σε αυτές. Η κάνη είναι δοκιμασμένη στα 1370 μπαρ. Μπορεί να ρίξει και ατσάλινη φυσίγγια και φυσίγγια με ένδειξη 1050. Να αφήσουμε την κάνη να πάμε προς τα πίσω να δούμε την βάση και τον μηχανισμό. Ξεκινάμε από τον μηχανισμό. Ο μηχανισμός είναι ο γνωστός μηχανισμός που πλέον εφαρμόζει η Μπερέτα στα όπλα της, στα αυτογεμή όπλα της. Είναι ο μηχανισμός Blink. Εδώ βλέπουμε ότι έχουν μειωθεί πάρα πολύ τα εξαρτήματα. Ένα εξάρτημα είναι όλος ο μηχανισμός λειτουργίας του όπλου. Εδώ βλέπουμε ότι η κεφαλή είναι περιστροφική, αυτό που λέγαμε προηγουμένως. Όπως πηγαίνει μπρος για να κλειδώσει πάνω στην κάνη, μηχανικά περιστρέφεται το κλίστρο και κλειδώνει στην ουρά της κάνης. Το ελαττήριο επανέταξης του κλίστρου είναι μπροστά τοποθετημένο μέσα σε αυτό το προστατευτικό σωλήνα. Άρα δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα, όλο μαζί βγαίνει, όλο μαζί μπαίνει και θα δούμε πόσο εύκολα τοποθετείται. Η βάση είναι κατασκευασμένη από εργάλ. Βλέπουμε ότι είναι μαύρο μάτι το χρώμα για να μην έχει αντανακλάσεις από τον ήλιο. Στην πάνω μεριά υπάρχουν βάσεις που μπορούμε να τοποθετήσουμε σκοπευτικά βοηθήματα. Στην Ελλάδα αυτό απαγορεύεται, ωστόσο σε κάποια άλλα κράτη αυτό επιτρέπεται και το προσφέρει η Μπερέτα ούτως ή άλλως για εκεί που μπορούν να κάνουν χρήση. Η σκανδαλοθήκη είναι από πολυμερές υλικό και στηρίζεται πάνω στη βάση με έναν πύρο. Εύκολα βγαίνει, εύκολα τοποθετείται για έλεγχο, καθαρισμό και συντήρηση. Να δούμε πώς συναρμολογείται το όπλο. Τοποθετούμε το ένα και μοναδικό εξάρτημα μέσα. Βάζουμε το μοχλό όπλησης στη θέση του. Για να βάλουμε και να βγάλουμε το μοχλό όπλησης πρέπει να πιέσουμε την κεφαλή του κλίστρου λίγο προς τα πίσω για να βρούμε το σημείο που μας επιτρέπει να βάλουμε το μοχλό στη θέση του. Τοποθετούμε την κάνη στη βάση και βάζουμε την πάπια στη θέση της. Αυτό είναι όλο, έχουμε συναρμολογήσει το όπλο. Θα δούμε βέβαια και τα εργονομικά του χαρακτηριστικά. Το όπλο τώρα είναι έτοιμο για χρήση. Πάπια και κοντάκι από συνθετικά υλικά. Εδώ βλέπουμε το σχεδιασμό της πάπιας. Είναι μελετημένος εργονομικά έτσι ώστε αυτό εδώ το νεύρο που έχει στο πλάι
να βοηθάει το χέρι να οδηγεί για να πιάσουμε σωστά την κάνη, και τις ψάθες, οι οποίες δεν είναι κλασικής χάραξης με ρόμβους, ωστόσο έχουν μελετηθεί για να προσφέρουν πολύ σταθερό κράτημα. Ακόμα και αν το χέρι μας είναι βρεμένο ή αν φοράμε και δερμάτινα γάντια, που δεν είναι εύκολο, έχει μελετηθεί και για αυτό το λόγο. Συνθετικό υλικό, πολύ καλή ποιότητα. Πάμε στο κοντάκι. Εδώ βλέπουμε ότι έχουμε το σύστημα kick-off. Συνθετικό βέβαια και το κοντάκι. Το kick-off σαν σύστημα έχει εφαρμογή και σε ξύλινα μέρη και σε συνθετικά μέρη. Είναι ένα ολοκληρωμένο υδραυλικό σύστημα, το οποίο μειώνει την ανάκρουση κατά 50%. Αυτό είναι χαρά σε Ευαγγέλια για εκείνους που ρίχνουν βαριές γομώσεις. Το να μειώνεται η ανάκρουση κατά 50% είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά και εκείνους που θέλουν ένα όπλο, ανεξάρτητα με το τι φυσικά ρίχνουν, να έχει πολύ χαμηλό λάκτισμα. Πραγματικά το σύστημα αυτό, το kick-off, συντελεί ουσιαστικά στη μείωση του λακτίσματος. Το πέλμα είναι από Microcore. Ειδικά σχεδιασμένο, μελετημένο στο πίσω μέρος έτσι ώστε να μην σκαλώνει στα ρούχα όταν επομίζουμε. Πολύ καλό κράτημα στη λαβή, που και αυτή έχει ιδιαίτερη χάραξη στις ψάθες. Προσφέρει ωστόσο πολύ καλό και σταθερό κράτημα. Η ασφάλεια του όπλου είναι τοποθετημένη στο εμπρός μέρος του υποφυλακτήρα. Άρα μπορούμε με το ένα δάχτυλο να τη χειριστούμε. Η γραμμή σκόπευσης ξεκινάει από καμπύλη στο πίσω μέρος για να μην δημιουργεί είδωλο. Η πάπια είναι λεπτή στο κράτημα. Η σκοπευτική γραμμή του όπλου είναι καθαρή. Δεν υπάρχει κάτι που να αποσπά την προσοχή κατά την επόμιση. Τα τσοκ που βρίσκονται μέσα σε αυτή την πολύ όμορφη συσκευασία, η οποία είναι και πρακτική, είναι μικρό το κουτί αυτό και μπορούμε να το μεταφέρουμε ακόμα και στο γυλαίκο, στο κυνήγι μαζί μας. Τα τσοκ λοιπόν είναι high performance, έχουν 7 εκατοστά μήκος, βιδώνουν στο εσωτερικό της κάνης. Στο κουτάκι μέσα αυτό, στη συσκευασία μέσα αυτή, περιλαμβάνονται 2 συν 1 τσοκ που έχει πάνω το όπλο 3, λάδι καθαρισμού συντήρησης, κλειδί για τα τσοκ, φλάτζες αλλαγής κλίσεων που τοποθετούνται ενδιάμεσα στο κοντάκι και τη βάση για να αλλάζουμε τις κλίσεις στο κοντάκι, να ανεβάζουμε το κοντάκι ή να το κατεβάζουμε, και αυτούς τους αορτηριούχους, οι οποίοι είναι άμεσης αποδέσμευσης. Αυτά είναι στην πρίκα του όπλου. Τώρα, τα διαθέσιμα μήκη κανόν είναι 61, 66, 71 και 76. Η μπερέτα αυτή την εποχή έχει μία προσφορά μέχρι εξαντλήσεως του αποθέματος σε ό,τι έχει να κάνει τα όπλα που έχουν κάνες με μήκος 66 και 71. Είναι στα 1.573 ευρώ. Δεν κλείνει όμως εδώ, γιατί δίνει και 2 δωράκια τα οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμα και πολύ σημαντικά. Το ένα είναι μία αποθήκη πρόσθετη που βγάζουμε τη βίδα και τη βιδώνουμε μαζί με το ελαττήριο. Αυτό στοιχίζει 83 ευρώ μαζί με το ελαττήριο που το συνοδεύει. Μπορεί να το τοποθετήσετε αν κάνετε χρήση σε πρακτική σκοποβολή ή ακόμα και στο κυνήγι, με την προϋπόθεση ότι θα υπάρχει ακόμα και μέσα σε αυτό, αν σας αρέσει να είναι το όπλο έτσι, μπορείτε να το έχετε, με την προϋπόθεση ότι ακόμα και αν βάλετε την πρόσθετη αποθήκη, η χωρητικότητα της αποθήκης θα πρέπει να περιορίζεται στα 2 φυσίγγια. Ένα δεύτερο δώρο, το οποίο πραγματικά και μας άρεσε πάρα πολύ, είναι αυτό εδώ το μονόκιαλο της Steiner, το οποίο είναι 8x22, η λιανική τιμή του είναι 138 ευρώ, συν την αποθήκη δηλαδή που είναι στα 83. Αυτά είναι τα 2 δωράκια που δίνει η μπερέτα αυτή την εποχή. Επαναλαμβάνω, για τα όπλα που έχουν μήκος κανόν 66 και 71. Επίσης, μέσα στη συσκευασία θα βρείτε τον μειωτήρα της αποθήκης φυσικίων και ένα πρόσθετο εξάρτημα που μπορεί να τοποθετηθεί ενδιάμεσα στο πέλμα και στο πίσω μέρος του κοντακιού, εάν θέλετε να μακρύνετε το μήκος του κοντακιού.
Το Α400 Lite είναι ένα όπλο το οποίο προσφέρεται για όλα τα κυνήγια. Με το kick-off μειώνεται κατά 50% το λάκτισμα, ακόμη και αν κάποιος δεν θέλει να ρίχνει βαριά φυσίγγια και δεν τον ενδιαφέρει. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι πολλές φορές μας ρωτάνε ποιο όπλο είναι κατάλληλο να πάρω γιατί έχουν κάποια πάθηση. Το kick-off λοιπόν είναι ένα σύστημα το οποίο ούτως ή άλλως στα αέρια έχουν χαμηλό λάκτισμα. Εάν προσθέσουμε σε αυτά και το kick-off είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Για όλους εκείνους που μας ρωτάνε θέλω ένα όπλο γιατί έχω κάποια πάθηση να κλωτσάει ελάχιστα, ή για εκείνους που αρέσκονται στο να ρίχνουν βαριές γομώσεις, εδώ θα βρουν το όπλο που χρειάζονται, που θα ρίχνουν βαριά φυσίγγια χωρίς να έχουν κανένα πρόβλημα. Τρίτο δώρο είναι ένα συλλεκτικό θερμός της εταιρείας φυσιγγίων Rottweil με χωρητικότητα 0,75 του λίτρου και η αξία του είναι στα 43 ευρώ. Σε περίπτωση εξαντλήσεως των αποθεμάτων σε ό,τι έχει να κάνει με το μονόκιαλο της Steiner, η προσφορά για το Lite συνεχίζεται και το μονόκιαλο θα αντικατασταθεί με αυτές τις πολύ χρήσιμες για το κυνήγι και το σκοπευτήριο ηλεκτρονικές οτοασπίδες, ρυθμιζόμενες, επαναφορτιζόμενες, αξίας 99 ευρώ.